ένα πρωτοφανές περιστατικό που συνέβη πριν λίγο στο κέντρο του Ηρακλείου. Ένα θωρακισμένο όχημα χρηματαπαστολής πήρε φωτιά, 2 μέλη της εγκλωβίστηκαν μέσα και ένας εργαζόμενος σε οικοδομή που τους άκουσε να ζητούν βοήθεια πήρε μια βαριοπούλα, έσπρασε τα τζάμια και τους απεγκλώβησε. Θα πάμε στην Κρήτη για την Κατερίνα Βάζου. Κατερίνα, θα μας πεις τι ακριβώς συνέβη, αλλά το εξοργιστικό της υπόθεσης είναι ότι η εταιρεία έκανε μήνυση στον οικοδόμο που βοήθησε για φθορά ξένης περιουσίας. Έτσι ακριβώς. Καλησπέρα. Λίγο το πρωί ξεκίνησε, όπως βλέπουμε και στο βίντεο, είναι ο άνθρωπος με το κόκκινο που τρέχει να σώσει τη χρηματαποστολή. Λοιπόν, να πούμε ότι το πρωί ξεκίνησε να εξεράγει η αντλία καπνού μέσα στη χρηματαποστολή, όπου ήταν εγκλωβισμένοι 2 άνθρωποι, όπως ακούμε ζητούν βοήθεια. Τρέχει ο άνθρωπος να τους εγκλωβίσει με μια βαριοπούλα, τους βγάζει ημιλιπόθυμους, να πούμε, έξω από τη χρηματαποστολή. Ήρθε το ασθενοφόρο, τους παρέλαβε, όμως όπως είπες και εσύ τώρα είναι ότι ο άνθρωπος μεταφέρθηκε στο αστυνομικό τμήμα, καθώς η εταιρεία του έκανε μήνυση για φθορά ξένης περιουσίας. Όμως μετά από λίγο απέσυρε τη μήνυση. Οι 2 άνθρωποι θα πάθαιναν ασφυξία με τους καπνούς μέσα στο βανάκι, το οποίο είχαν κλειδωθεί μέσα ουσιαστικά. Έτσι ακριβώς, ναι. Να ευχαριστήσω την Κατερίνα Βάζου.